Η εταιρεία Metro δραστηριοποιείται στον χώρο των cash-and-carry και των σούπερ μάρκετ. Είναι μία από τις μεγαλύτερες εταιρείες retail στην Ελλάδα. Μέσα σε 6 μήνες έχει εγκαταστήσει ασύρματα δίκτυα και στα 149 καταστήματα που απορρόφησε και έχει αντικαταστήσει όλο τον παλιό εξοπλισμό με Do-D Honeywell φορητά τερματικά. Το βασικό εργαλείο του προσωπικού στα καταστήματα με market είναι το φορητό τερματικό Honeywell CK3X. Η επιλογή μας έγινε βάσει αυστηρών προδιαγραφών που είχαμε θέσει τόσο σε επίπεδο εξοπλισμού όσο και σε επίπεδο συνεργάτη. Το κατάλληλο τερματικό έπρεπε να συγκεντρώνει χαρακτηριστικά όπως η λειτουργικότητα, εργονομία, ταχύτητα, ανθεκτικότητα. Το φορητό τερματικό της Honeywell είναι το βασικό μας εργαλείο κατά την παραλαβή εμπορευμάτων από τον προμηθευτή. Ελέγχουμε την παραγγελία των προϊόντων, τον χρόνο ζωής τους και τη θερμοκρασία τους. Το φορητό τερματικό χρησιμοποιείται για τη συλλογή από τα ράφια και την έκδοση των συνοδευτικών παραστατικών. Σημαντικό ρόλο λοιπόν έπαιξε ο αξιόπιστος εξοπλισμός, ο οποίος συνδυάστηκε ιδανικά με την τεχνογνωσία και το after sales support της Mobile Technology, που αποτελεί τον στρατηγικό μας συνεργάτη. Το Honeywell λοιπόν αποτελεί για μας ένα βασικό εργαλείο. Το τερματικό της Honeywell μας οδηγεί αυτόματα στα κοντολήξιμα προϊόντα που πρέπει να αποσυρθούν ή να μειωθεί η τιμή τους. Σε καθημερινή βάση χρησιμοποιούμε τα τερματικά της Honeywell για να κάνουμε έλεγχο τιμών, τακτοποίηση ραφιών, καταχώρηση παραγγελιών, παραλαβές εμπορευμάτων, έλεγχο ημερομηνιών λήξης. Στην οθόνη του φορητού τερματικού μας εμφανίζονται στοιχεία logistics, το υπάρχον απόθεμα, ιστορικά στοιχεία της κίνησης του προϊόντος που απεικονίζονται με ένα διάγραμμα.